Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, όντως, όντως ισχύει και πραγματικά με αγωνία περιμένω να δω τι θα πει ο κύριος Τσίπρας σήμερα για την Ελλάδα. Αλλά είναι μεγάλη πρόκληση και το όχι να εκπροσωπήσει κανείς και το ναι, γιατί το πρώτο του καθήκον είναι η χώρα του να είναι και πάλι ενωμένη, γιατί μόνο μια ενωμένη Ελλάδα θα έχει τη δυνατότητα να διαπραγματευτεί επιτυχώς στις Βρυξελλές. Οι εκκλήσεις προς τον κύριο Τσίπρα που έγιναν τις τελευταίες μέρες, πολλές τις ημερίζομαι. Αλλά σήμερα πρέπει επίσης να πω ότι υπάρχουν και ορισμένες εκκλήσεις προς την κυρία Μέρκελ, τις οποίες δεν δέχομαι και είναι καλός ο τόνος της κυρίας Γιούνκερ. Η Bild σήμερα λέει ότι αυτό που χρειαζόμαστε σήμερα είναι μια σιδηρά καγκελάριος. Μα είναι απαράδεκτα αυτά τα πράγματα. Θα ήθελα και οι Γερμανοί να θυμηθούν ότι εμείς όταν αν είχαμε πάντα ενώπιόν μας σιδηρούς γείτονες, δεν θα είχαμε αυτή τη Γερμανία, δεν θα είχαμε αυτά τα ευρωπαϊκά έθνη, γιατί η Γερμανία έχει μια πολύ συγκεκριμένη ευθύνη. Κύριε Γιούνκερ, νομίζω ότι και τα δύο είναι σαφή. Από τη μία πρέπει να γίνουν μεταρρυθμίσεις, οι οποίες αναφέρονται και στο κείμενο του Δουνουτού. Δεν μιλάει το κείμενο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τη μη βιωσιμότητα του χρέους. Το κείμενο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου κάνει σαφείς εκκλήσεις για τις κοινωνικές μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν στην Ελλάδα. Από την άλλη μεριά, πρέπει να γίνει βιώσιμο το χρέος της Ελλάδας. Και κυρία Πρόεδρε, η χώρα σας με ενθουσίασε, γιατί η χώρα σας είναι ακόμη σε ανάπτυξη και έχει πολλά προβλήματα, αλλά με ιδιαίτερα φιλοευρωπαϊκή προσέγγιση. Θα ήθελα λοιπόν αυτοί οι νέοι Λετωνοί, οι νέοι από τις χώρες Βαλτικής και οι νέοι Έλληνες να μπορέσουν να συνοηθούν για το τι σημαίνει η ευρωπαϊκή δημοκρατία αντί να αντιπαρατίθενται. Πιστεύω μάλιστα ότι οι νέες, κυρίως μικρές χώρες, μπορούν να παίξουν ένα ρόλο γέφυρα σε όλη αυτή τη συζήτηση. Σας ευχαριστώ για την προεδρία σας και σας εύχομαι και εσάς και στη χώρα σας και στην Ευρώπη καλή τύχη.